Καλώς ορίσατε και πάλι στο μάθημα μηχανικής μάθησης και τεχνητής νοημοσύνης. Αυτή είναι η δεύτερη σειρά διαλέξεων όπου κοιτάμε την παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη. Είμαστε στην ενότητα όπου συζητάμε για την αναζήτηση, για ανάκτηση κειμένων από μια βάση γνώσεων. Αυτή θα είναι η πρώτη μας επαφή με την υλοποίηση των εντολών, με την υλοποίηση των συστημάτων μάλλον, συγκεκριμένα Bag of Words και TF-IDF που συζητήσαμε στην προηγούμενη διάλεξη. Όπως ενδεχομένως βλέπετε και από το όνομα αυτού του Colab Notebook, έχουμε πάρα πολλά πράγματα να καλύψουμε. Είναι μια καλή αφορμή για μας να συζητήσουμε διάφορες τεχνικές και διάφορα εργαλεία επεξεργασίας φυσικής γλώσσας, γιατί στο τέλος της ημέρας δεν μπορούμε να βασιζόμαστε μόνο σε μεγάλα γλωσσικά μοντέλα για οτιδήποτε χρειάζεται να κάνουμε. Και θα δούμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές χρήσιμες εντολές που θα μας βοηθήσουν πολύ για να υλοποιήσουμε το Bag of Words και το TF-IDF, αλλά ενδεχομένως να είναι χρήσιμες και σε εσάς για άλλα προβλήματα, να λύσετε άλλα προβλήματα. Πριν αρχίσουμε, θυμίζουμε όπως πάντοτε ότι θα βρείτε το σύνδεσμο προς αυτό το Colab Notebook στις σημειώσεις του βίντεο και επίσης είναι read-only, οπότε πρέπει να το αποθηκεύσετε στο δικό σας Google Drive ώστε να μπορείτε να κάνετε οποιαδήποτε αλλαγή θέλετε, να παίξετε και μετά να το αποθηκεύσετε. Ας αρχίσουμε λοιπόν με το πρώτο μέρος. Όπως είπαμε, θα περάσουμε 2 διαλέξεις πάνω σε αυτό το ίδιο το Colab Notebook. Το βασικό μας ζητούμενο εδώ είναι αναζήτηση κειμένου. Το έχουμε συζητήσει στις 2 περασμένες διαλέξεις αυτό. Έχουμε ένα query, θέλουμε να ανακτήσουμε, να βρούμε ποια είναι τα κείμενα στη βάση γνώσεών μας που είναι πιο σχετικά με αυτό το query. Όπως κάνω πάντοτε στα Colab Notebooks, έχω πολλές εξηγήσεις εδώ που τις έχουμε πει ήδη. Εστιάζω στις βασικές που πρέπει να επαναλείψουμε, αλλά πολλές από αυτές θα τις περνάμε λίγο πιο γρήγορα. Απλά τις έχω προσθέσει ώστε εάν κοιτάτε μόνο το Colab Notebook να μπορείτε να καταλάβετε τι είναι αυτό που συζητάμε χωρίς απαραίτητος να πρέπει να ξαναβλέπετε τις προηγούμενες διαλέξεις. Λοιπόν, τι θα κάνουμε? Θα υλοποιήσουμε το Bag of Words Search. Αυτό θα μας δώσει ένα σημείο αναφοράς, γιατί θα το βελτιώσουμε. Θα δούμε πώς και γιατί δεν πετυχαίνει και μετά στη συνέχεια θα υλοποιήσουμε το TF-IDF. Όλα αυτά υπάγονται στο όνομα αγγλικά του Sparse Retrieval. Και αφού τελειώσουμε αυτό εδώ το notebook, θα μπούμε στη συζήτηση της σημασιολογικής αναζήτησης που λέγεται στα αγγλικά και dense retrieval. Δεν θα το συζητήσουμε αυτό ακόμα, απλά σας λέω από πού προέρχονται αυτοί οι όροι, γιατί είναι αρκετά κοινοί και μπορεί να τους ακούσετε και αλλού. Λοιπόν, εμείς θα κάνουμε διάφορα πειράματα. Κάποια από αυτά τα έχουμε δει ήδη. Στην προηγούμενη διάλεξη σας έδωσα ένα πολύ απλό παράδειγμα, μια βάση γνώσεων που είχε μόνο 26 κείμενα και κοιτάξαμε και συγκρίναμε το Bag of Words και το TF-IDF. Εκεί θα το ξαναδούμε αυτό με λεπτομέρεια. Αλλά μετά θα περάσουμε σε ένα πολύ μεγαλύτερο set δεδομένων που έχει 3.500 περίπου κείμενα και 300 τόσα query. Αυτό θα μας δώσει την ευκαιρία, ιδιαίτερα στο επόμενο μάθημα ακριβώς, να μιλήσουμε για την αποδοτικότητα του συστήματός μας. Το αφήνουμε αυτό, μάλλον την κρατάμε αυτή την ιδέα, θα την ξαναδούμε στην συνέχεια. Ας περάσουμε λοιπόν όμως στην βασική αρχή που χρειαζόμαστε, την εγκατάσταση βιβλιοθηκών. Φυσικά το κάνουμε αυτό κάθε φορά, αλλά εδώ είναι αυτά τα εργαλεία που ανέφερα νωρίτερα που θέλω να συζητήσουμε. Είναι κάποια βασικά εργαλεία που μας επιτρέπουν να επεξεργαστούμε την φυσική γλώσσα.
αυτά που χρειαζόμαστε είναι το NLTK. Θα δούμε ότι θα χρησιμοποιήσουμε μία βιβλιοθήκη που λέγεται Bicerini και επίσης θα κατεβάσουμε το μεγαλύτερο set δεδομένα μας από την BEIR. Είναι πολύ χρήσιμες αυτές οι βιβλιοθήκες. Ωστόσο, θέλω να πω εδώ ότι μπορεί να θέλει κάποια προσπάθεια για να εγκατασταθούν. Ακόμα και με την Colab μπορεί να θέλει 1 ή 2 προσπάθειες ή εάν σας ζητηθεί να επανακινήσετε το runtime να το κάνετε αυτό. Αλλά λειτουργήσε για μένα, θα δουλέψει και για εσάς. Γι' αυτό χρησιμοποιούμε στο κάτω-κάτω το υπολογιστικό περιβάλλον της Colab. Λοιπόν, εδώ κάνουμε την εγκατάσταση των βασικών βιβλιοθηκών που χρειαζόμαστε. Πάμε λοιπόν παρακάτω. Τώρα που έχουμε κάνει την εγκατάσταση, θα τις φορτώσουμε με το import. Ποιες είναι οι βασικές που θέλω να συζητήσω? Η RE, το RE είναι στα αγγλικά τα αρχικά για το Regular Expressions και θα δούμε ότι αυτό μας επιτρέπει κάποια πολύ χρήσιμα εργαλεία για την επεξεργασία φυσικής γλώσσας. Βασικά όλα αυτά αυτό κάνουν, αλλά θέλω να μιλήσουμε για το και θα σας δώσω παραδείγματα για το που χρησιμοποιούμε το RE. Επίσης, αυτή την βιβλιοθήκη NLTK, που είναι το Natural Language Φυσική Γλώσσα Toolkit, θα χρησιμοποιήσουμε τις εξής εντολές, το Port Stemmer και το Word Tokenize. Το Word Tokenize παίρνει μια φράση και απλά ξεχωρίζει λέξη-λέξη. Το Port Stemmer κοιτάει κάθε λέξη και κάνει την αναγωγή στη ρίζα της. Θα το δούμε αυτό με παραδείγματα. Ωραία. Λοιπόν, θα τα εγκαταστήσουμε όλα αυτά και τώρα να δούμε κάποια μικρά παραδείγματα και πώς χρησιμοποιούνται αυτές οι βιβλιοθήκες. Εδώ έχουμε το πρώτο μας πολύ απλό παράδειγμα. Φυσικά δεν έχουμε μπει καν στο πρόβλημα αναζήτησης. Έτσι. Απλά μιλάμε για βασικά εργαλεία για την επεξεργασία φυσικής γλώσσας. Έχω αυτή την πρόταση, εδώ τώρα όλα στα αγγλικά. The cats are running quickly. They're running faster than dogs. Βλέπουμε διάφορα πράγματα. Έχει κεφαλαία, έχει μικρά γράμματα, έχει στίξη. Και να δούμε τώρα, να το χρησιμοποιήσουμε αυτό σαν ένα παράδειγμα για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Ωραία. Το πρώτο που θα κάνουμε εδώ είναι, σας δίνω την εντολή που μπορούμε να βρούμε, για παράδειγμα, όλες τις λέξεις που αρχίζουν με ένα συγκεκριμένο γράμμα. Και βλέπετε εδώ, είναι από την βιβλιοθήκη RE, Regular Expressions. Οπότε βλέπουμε πόσο χρήσιμο είναι. Τι άλλο βλέπουμε εδώ? Ότι του λέμε να αγνοήσει αν είναι κεφαλαίο ή μικρό το γράμμα R. Οπότε άμα το τρέξουμε, για να δούμε τι μας βγάζει. Έχουμε εδώ The cats are running quickly, they're running faster than dogs και μας λέει ότι οι λέξεις που αρχίζουν από R είναι το running που εμφανίζεται και δεύτερη φορά και μετά έχουμε και αυτή τη λέξη εδώ. Αυτό που βλέπετε είναι αυτή τη λέξη που στα αλήθεια είναι R. Αλλά επειδή είναι RE πέφτει στη λίστα λέξεων που αρχίζουν με R. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε για παράδειγμα επίσης να αφαιρέσουμε την στίξη. Οπότε υπάρχει μια απλή εντολή που το κάνει αυτό. Και βλέπετε δεν έχουμε πια ούτε τελεία ούτε θαυμαστικό στο τέλος. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε να βλέπουμε αυτά τα παραδείγματα. Αυτή η εντολή παίρνει την πρόταση. Εδώ που βλέπετε sampletext.lower θα κάνει όλα τα γράμματα μικρά και μετά το tokenize σημαίνει ότι χωρίζει την πρόταση στις λέξεις. Λέξη-λέξη. Αυτή τη λέξη token και tokenize θα την ξαναδούμε πολλές φορές όταν αρχίσουμε να μιλάμε
για μεγάλα γλωσσικά μοντέλα, δηλαδή πολύ σύντομα. Οπότε το τρέχουμε αυτό και βλέπουμε ότι έχει ξεχωρίσει, πρώτα απ' όλα είναι όλα μικρά τα γράμματα και έχει ξεχωρίσει κάθε λέξη. The cats are running quickly και ούτω καθεξής. Το επόμενο παίρνει τις λέξεις και κοιτάει ποια είναι η ρίζα της κάθε λέξης. Για να το τρέξουμε, να δούμε τι μας δίνει. Εδώ βλέπουμε ότι πολλές λέξεις είναι ίδιες, το the, η ρίζα του είναι the, αλλά ο πληθυντικός, γάτες, cats, η ρίζα του είναι η λέξη στον ενικό, cat. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο, διότι δεν θέλω ένα σύστημα που κοιτάει για επικάλυψη λέξεων. Αν η ερώτησή μου έχει τη λέξη γάτα και το κείμενο έχει τη λέξη γάτες, cat και cats, να μου πει ότι δεν υπάρχει καμιά επικάλυψη εκεί. Αυτό δεν θα το θέλαμε. Οπότε ελπίζω να βλέπετε ήδη ότι αυτά τα εργαλεία είναι και χρήσιμα αλλά και απαραίτητα για να υλοποιήσουμε το σύστημα Bag of Words και οτιδήποτε άλλο βασίζεται πάνω σε αυτό που θα θέλαμε. Και γενικά αυτές οι εντολές το κάνουν αυτό πάρα πολύ, κάνουν την επεξεργασία κειμένου πολύ πολύ εύκολη. Μπορούμε επίσης να μετρήσουμε και συχνότητες, οπότε εδώ μας λέει ότι η λέξη the εμφανίζεται μία φορά, η λέξη cats μία φορά, η λέξη running 2 φορές και ούτω καθεξής. Και μπορούμε από αυτό γρήγορα να αφαιρέσουμε τις πιο κοινές λέξεις. Running, για παράδειγμα, μας λέει εμφανίζεται 2 φορές, είναι η πιο κοινή λέξη. Πλησιάζουμε τώρα την υλοποίηση του word to vec πήγα να πω, το bag of words, όπου πρέπει να μετρήσουμε την επικάλυψη, να μετρήσουμε πόσες φορές εμφανίζεται και για το TF-IDF. άμα θυμόσαστε τι συζητήσαμε στην προηγούμενη διάλεξη, θα τα ξαναδούμε και εδώ φυσικά. Χρειάζονται αυτά. Και άλλους υπολογισμούς μας προσφέρει τις δυνατότητες να τους πραγματοποιήσουμε εύκολα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτά είναι τα βασικά μας εργαλεία. Πάμε τώρα παραπέρα. Θέλω να μιλήσω για την υλοποίηση, χρησιμοποιώντας αυτά τα εργαλεία, του Bag of Words. Τώρα, μία σημείωση. Όπως ξέρετε και από πολλές άλλες διαλέξεις, πολύ συχνά αυτό που θα κάνουμε εν τέλει είναι να χρησιμοποιήσουμε ένα έτοιμο μοντέλο που είναι βελτιστοποιημένο για να είναι όσο πιο αποδοτικό γίνεται, αποδοτική η λειτουργία του. Ωστόσο, δεν θέλω σε αυτό το μάθημα τα πάντα να τα βλέπουμε σαν ένα μαύρο κουτί. Στην προκειμένη περίπτωση, θέλω να δούμε πώς θα υλοποιήσουμε μόνοι μας κάτι σαν το Bag of Words ή το TF-IDF. Παρόλο που όταν πάμε να το υλοποιήσουμε, να το χρησιμοποιήσουμε στο μεγαλύτερο παράδειγμα, θα πάρουμε το TF-IDF από αυτή την άλλη βιβλιοθήκη που είδαμε λίγο πιο πάνω, που λέγεται PySerini. Δεν έχουμε φτάσει εκεί ακόμα, απλά θέλω να σας πω το σκεπτικό μου και πώς συνεχίζουμε. Τώρα λοιπόν θέλω να περάσουμε στην υλοποίηση του Bag of Words. Και θυμίζω πολύ γρήγορα τι κάνει το Bag of Words. Οποιοδήποτε σύστημα ανάκτησης, έχουμε πει, προσπαθεί να βρει, αυτό που θέλει να κάνει είναι να κατατάξει τα κείμενα σε μία σειρά. Προσπαθεί να βρει μια σειρά σχετικότητας, πόσο το πιο σχετικό να είναι πρώτο και ούτω καθεξής. Τι κάνει το Bag of Words? Βαθμολογεί ή αξιολογεί κάθε κείμενο βάσει του query και προσπαθεί να βρει ένα score, μια βαθμολογία για το πόσο σχέση έχει το κείμενο με το query μας. Το Bag of Words χρησιμοποιεί, όπως έχουμε συζητήσει, μια πολύ απλή συνάρτηση που προέρχεται από την επικάλυψη. Μετράει τις κοινές λέξεις. Οπότε, για να δούμε πώς θα το υλοποιήσουμε μόνοι μας αυτό εδώ, χρησιμοποιώντας τα εργαλεία που έχουμε ήδη αναπτύξει. Λοιπόν, εδώ δημιουργούμε
αυτό το bag of words search για να δούμε τι κάνουμε. Εδώ πρώτον έχουμε συνηθίσει από την δημιουργία νευρονικών δικτύων τέτοιου τύπου κώδικα. Αλλά θα το περάσουμε σιγά σιγά να δούμε ποια είναι αυτά τα σημεία που πρέπει να καταλάβουμε. Λοιπόν, εδώ παίρνει ένα αρχείο και τι κάνει, του λέει, θυμόμαστε το use stemming, τι είναι, δεν ξέρουμε, το ορίζουμε εμείς. Αυτό είναι το δικό μας όνομα, πρέπει να κοιτάξουμε παραπέρα. Το use stemming θα είναι ή true ή false. Πώς το ξέρω αυτό? Γιατί το βλέπω εδώ παραπάνω. Οπότε, εάν ζητήσουμε εμείς στο σύστημά μας πράγματι να χρησιμοποιήσει το λεγόμενο stemming, τότε πάει παραπέρα. Και τι θα κάνει? Θα εφαρμόσει τη λειτουργία του Porter Stemmer. Τώρα, αυτό το είδαμε πριν από λίγα λεπτά και τι κάνει? Παίρνει μία λέξη που την έχει ξεχωρίσει ήδη το tokenizer μας, που το είδαμε, το word tokenizer, και τη χωρίζει και αφαιρεί τη ρίζα της λέξης. Οπότε, εάν το θέλουμε αυτό, μπορεί το σύστημά μας να υπολογίσει επικάλυψη χρησιμοποιώντας μόνο τη ρίζα της κάθε λέξης, αντί να χρησιμοποιήσει όλη τη λέξη. Εάν όμως το αφήσουμε σε false, τότε δεν θα το κάνει αυτό. Πάμε παραπέρα. Πώς προσθέτει τα αρχεία? Εδώ, με αυτή την εντολή, την add document. Και τι λέει? Προσθέτει ένα document, φτιάχνει ένα λεξικό όπου έχει ένα document ID και εδώ απλά βάζει το κείμενο. Ωραία. Τώρα στην επόμενη εντολή επεξεργάζεται αυτό το κείμενο. Και τι κάνει? Το πρώτο που κάνει είναι παίρνει κάθε πρόταση ή κάθε αρχείο και την κάνει tokenize. Τι είπαμε ότι είναι αυτό? Την ξεχωρίζει στις ξεχωριστές του λέξεις. Μετά βλέπω και μια άλλη εντολή, text.lower. Αυτό σημαίνει ότι όλα τα γράμματα τα μετατρέπει, όλα τα κεφαλαία τα κάνει μικρά. Και επίσης αφαιρεί οποιοδήποτε άλλο σύμβολο δεν είναι είτε αριθμός είτε γράμμα. Αυτό κάνει εδώ. Και μας επιστρέφει στο τέλος την συνολική λίστα των λέξεων. Και γι' αυτό επίσης λέγεται bag of words. Διότι έχουμε ξεχάσει τελείως τώρα τη σειρά των λέξεων. Έχουμε απλά την συνολική μάζα, το συνολικό σώμα των λέξεων και μόνο με αυτό θα κάνουμε τους υπόλοιπους υπολογισμούς. Αυτό λοιπόν είναι η αρχή της υλοποίησης του bag of words. Πάμε τώρα να δούμε πώς δουλεύει η αναζήτηση, η ανάκτηση κειμένων. Εδώ στη λειτουργία search, σε αυτό το method όπως λέγεται, που λέγεται search. Τι κάνει? Παίρνει το query. Ωραία, παίρνει την ερώτηση. Και μετά, σε αυτήν εδώ την εντολή, for doc id text in self.documents, κοιτάει κάθε αρχείο που μόλις έχει επεξεργαστεί με τον τρόπο που εξηγήσαμε. Και ποιο είναι το βασικό που κάνει? Πρώτον, θα υπολογίσει τη βαθμολογία ή το score. Και τι κάνει? Αυτή εδώ η εντολή υπολογίζει την τομή. Δηλαδή όλες τις κοινές λέξεις που έχει το query tokens. Γιατί τι κάναμε στο query tokens? Αυτό παρέλειψα να το πω αυτό. Κάναμε ακριβώς την ίδια διαδικασία που κάναμε σε κάθε κείμενο. Χρησιμοποίησαμε το self.preprocess. Δηλαδή όλα τα κεφαλαία τα κάναμε μικρά, χωρίσαμε τις λέξεις
Και οτιδήποτε κάναμε πιο πάνω, εάν το κάναμε και αν αφαιρέσαμε τις ρίζες των λέξεων, τότε κάνουμε και αυτό στο query. Αν όχι, τότε το αφήνουμε όπως έχει. Εδώ λοιπόν κοιτάμε την τομή των λέξεων που είναι στο αρχείο και στο query. Και αυτό φυσικά το κάνουμε για κάθε αρχείο, έτσι, αλλά ένα-ένα θα το κάνουμε. Και μετά ρωτάμε πόσα είναι αυτά. Πόσες είναι οι λέξεις που είναι και στο query tokens και στο doc tokens, και αυτό είναι το score. Και το αποθηκεύουμε. Αυτό είναι. Αυτή είναι η ουσία. Φυσικά η ιδέα ήταν εύκολη, απλά ήθελα να πάρω αυτή την αφορμή για να δούμε γραμμή-γραμμή πώς υλοποιείται και πώς χρησιμοποιούνται αυτά τα εργαλεία. Για να μην τα φοβόμαστε, για να μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε και για άλλα προβλήματα που μπορεί να έχουμε. Ωραία. Λοιπόν, πάμε παραπέρα τώρα. Το έχουμε υλοποιήσει το bag of words. Ωραία. Πάμε να δούμε λοιπόν αυτό το παράδειγμα που δημιούργησα για να σας δείξω τη διαφορά μεταξύ του bag of words και του TF-IDF. Λοιπόν, αυτά τα έχουμε δει όλα. Θυμόσαστε, αν είδατε την προηγούμενη διάλεξη, την λέξη Symmetidine, που ήταν η σπάνια λέξη. Αυτή ήταν η λέξη κλειδί. Ενώ υπήρχαν κάποιες άλλες λέξεις, όπως η Metformin, και βλέπετε τώρα η Python, η Colab, όταν ξεδιαλέγω τη μία λέξη, βλέπετε ότι ουσιαστικά είναι σε κάθε αρχείο υπάρχει αυτή η λέξη Metformin. Ωραία, αυτό ήταν αυτό που είδαμε. Αυτό απλά θέλω να σας θυμίσω. Και το query μας, I want to learn about Symmetidine-Metformin interaction. Ωραία. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς δουλεύει. Ένα απλό παράδειγμα. Αυτό που δημιουργήσαμε. Οπότε, ξεδιαλέγω το doc ID νούμερο 3 και θυμίζω ότι είναι το λεγόμενο zero indexing. Δηλαδή είναι το τέταρτο αρχείο στα αλήθεια αυτό. Είναι το 0, 1, 2, 3. Οπότε είναι το τέταρτο αρχείο. Και χρησιμοποιώ αυτό που δημιουργήσαμε, το bag of word search. Και παρατηρούμε εδώ ότι του λέω use stemming is on true. Δηλαδή θέλω να λειτουργήσει πάνω στις ρίζες των λέξεων. Το τρέχω αυτό και μου λέει ότι το αρχείο που έχει ID νούμερο 3 έχει επικάλυψη 2. Και μπορούμε να πάμε να το δούμε αυτό και μόνοι μας, αν είναι πράγματι έτσι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, τώρα ας προσθέσουμε όλα τα αρχεία μας στο ευρετήριο και να προσπαθήσουμε να κάνουμε αυτή την ανάκτηση. Οπότε το τρέχουμε αυτό. Εδώ, το είχα ήδη τρέξει. Και μας λέει ποια αρχεία έχουν επικάλυψη. Οπότε βλέπουμε ότι το αρχείο που έχει document ID 10 έχει επικάλυψη 4, το 18 έχει επίσης 4 και συνεχίζουμε έτσι με αυτόν τον τρόπο. Και βλέπουμε πόση επικάλυψη έχει το κάθε αρχείο σε σχέση με το query. Εδώ σας δίνω και μια άλλη εντολή και έναν άλλον τρόπο υλοποίησης, δεν θα μιλήσουμε πολύ γι' αυτό. Απλά χρησιμοποιεί άλλες εντολές της Python, αλλά βασικά κάνει το ίδιο, οπότε μπορείτε να το δείτε αυτό. Απλά έτσι, μια που είμαστε εδώ και μιλάμε και έχουμε μπει στις λεπτομέρειες της Python, είπα ας το συνεχίσουμε και να σας δείξω κι άλλο κώδικα για να τον έχετε. Και πάλι, κάνω ακριβώς τους ίδιους υπολογισμούς. Ποιο ήταν λοιπόν το πρόβλημα? Ότι, όπως είδαμε και στην προηγούμενη διάλεξη με τις διαφάνειες, ότι το πιο σχετικό αποτέλεσμα, που ήταν αυτή εδώ η φράση, δυστυχώς, που ήταν το 16ο έγγραφο, και θυμίζω ότι αυτό σημαίνει ότι έχει doc ID 15, γιατί χρησιμοποιούμε το zero indexing, αρχίζουμε την αρρύθμιση από το 0. Δεν είχε πολύ μεγάλη επικάλυψη. Είχε επικάλυψη μόνο 2.
Οπότε είχε μικρό σκορ, οπότε στην κατάταξη ήταν πολύ χαμηλά. Δεν ήταν αυτό που θέλαμε. Αυτό λοιπόν μας δίνει την αφορμή να περάσουμε στο TF-IDF. Τι κάνει το TF-IDF? Λέει, ωραία ιδέα του Bag of Words, ωραία ιδέα να μετρήσουμε πόσες κοινές λέξεις υπάρχουν, αλλά μήπως να σκεφτούμε κάτι λίγο πιο έξυπνο. Μήπως να μην δίνουμε ένα βαθμό, ένα πόντο στη βαθμολόγηση για κάθε λέξη στην επικάλυψη. Μήπως το κάνουμε λίγο διαφορετικά. Πρώτον, να δώσουμε παραπάνω βαθμούς εάν μία λέξη από την ερώτηση, από το query, εμφανίζεται πολλές φορές. Αυτό είναι το λεγόμενο term frequency. Ωραία, γιατί εάν εγώ θέλω να μάθω για ακορντεόν, δεν θέλω ένα κείμενο που είναι πάρα πολύ μακρύ και έτυχε να εμφανίζεται μόνο μια φορά η λέξη ακορντεόν. Θέλω είτε ένα μικρό κείμενο που εμφανίζεται η λέξη ακορντεόν, γιατί άμα είναι μικρότερο το κείμενο και εμφανίζεται η λέξη, τότε μάλλον για ακορντεόν μιλάει το κείμενο, ή αν είναι πολύ μεγάλο το κείμενο, να εμφανίζεται τουλάχιστον πολλές φορές η λέξη. Δηλαδή, με άλλα λόγια, θέλουμε να επιβραβεύσουμε, να δώσουμε παραπάνω βαθμολογία, όχι μόνο για την επικάλυψη, δηλαδή για κοινή λέξη, αλλά σε σχέση με τη συχνότητα με την οποία χρησιμοποιείται η λέξη από την ερώτηση στο κείμενο. Ο δεύτερος όρος που έχουμε συζητήσει είναι το IDF, που μας λέει εάν έχω μια λέξη στην ερώτησή μου που εμφανίζεται πάρα πολύ συχνά σε πολλά κείμενα, τότε δεν με βοηθάει. Και μάλλον δεν θέλω να μετρήσω πολύ την αξία της, να δώσω μεγάλη αξία στο score, στη βαθμολόγηση. Αυτή λοιπόν είναι η ιδέα TF-IDF. Συνδυάζει αυτές τις δύο ιδέες. Ωραία. Στα αγγλικά η συχνότητα είναι το term frequency και μετά μετράμε την σπανιότητα της λέξης, ας πούμε, με το inverse document frequency. Αυτό μετράει, όπως έχουμε γράψει εδώ, πόσο μοναδική ή σπάνια είναι μία λέξη σε όλα τα έγγραφα. Και ο συγκεκριμένος υπολογισμός είναι εδώ. Το IDF είναι ο λογάριθμος του συνολικού αριθμού εγγράφων που το έχουμε διαιρέσει με τον αριθμό εγγράφων που περιέχουν τη συγκεκριμένη λέξη. Αυτό το έχουμε συζητήσει και οπότε το περνάμε λίγο πιο γρήγορα. Εδώ. Ωραία. Και μπορούμε να το τρέξουμε αυτό και να δούμε τι θα μας δώσει. Λοιπόν, πρώτον θέλω να σας πω και θα δείτε και εδώ στον κώδικα ότι χρησιμοποιούμε τη δικιά μας υλοποίηση του Bag of Words, αλλά για αυτό το παράδειγμα χρησιμοποιώ υλοποίηση έτοιμη από την sklearn του TF-IDF. Στη συνέχεια θα δούμε τις λεπτομέρειες. Όπως είπαμε, δεν θέλουμε κάποια πράγματα να τα κάνουμε και μόνοι μας, τουλάχιστον να μπορούμε. Αλλά προς το παρόν, απλά για να δούμε το παράδειγμα, χρησιμοποιούμε από την sklearn. Οπότε, έχω κάνει τους υπολογισμούς εδώ και μου βγάζει. Εδώ θέλω να δω λίγο τα αποτελέσματα. Αυτά είναι που είδαμε και προηγουμένως. Απλά χρησιμοποιώντας την επικάλυψη. Και βλέπουμε ότι τελικά αυτό που ήθελα, το 16ο που είναι doc ID 15, δεν εμφανίζεται καν στα πρώτα 10. Ενώ το TF-IDF έχει ακριβώς αυτόν τον αριθμό που είχαμε υπολογίσει και που είχαμε δείξει και στις διαφάνειες, εμφανίζεται πρώτο. Γιατί? Έχει μόνο μία κοινή λέξη, το Symmetidine. Και όμως, το Symmetidine είναι η πιο σπάνια λέξη. Και όχι μόνο αυτό, αλλά και αυτό το αρχείο είναι μόνο 14 λέξεις.
Αυτό σημαίνει ότι το TF είναι μόνο 1/14, δεν είναι πολύ μικρό. Γιατί υπάρχει η λέξη symmetric εμφανίζεται και σε ένα άλλο αρχείο που έχει, δεν θυμάμαι πόσες, 31 λέξεις άμα θυμάμαι σωστά. Οπότε το TF, η συχνότητα, είναι 1/31, μικρότερη. Και το IDF, η σπανιότητα, μας δίνει ένα μεγάλο αριθμό. Ωραία. Οπότε εδώ βλέπουμε πώς λειτουργεί. Και επίσης είδαμε και ένα εύκολο τρόπο να υλοποιήσουμε το TF-IDF. Πάμε τώρα, πριν κλείσουμε αυτή τη διάλεξη, να δούμε βήμα προς βήμα πώς υπολογίζεται και πώς υλοποιείται το TF-IDF. Πάμε λοιπόν να δούμε αυτό το παράδειγμα. TF-IDF. Πώς υπολογίζεται, πώς το υλοποιούμε. Βλέπουμε κάποια πράγματα που είναι κοινά. Το πρώτο κομμάτι είναι ακριβώς απαράλλαχτο αυτό που είχαμε και πιο πάνω. Word tokenize, text.lower, όλες τις λέξεις με μικρά γράμματα, τις ξεχωρίζει λέξη-λέξη, αφαιρεί οποιοδήποτε token δεν έχει μόνο γράμματα και αριθμούς και μας επιστρέφει τα επεξεργασμένα πλέον tokens. Να δούμε λοιπόν, εντάξει, για το παράδειγμα θα αναλύσουμε κάποια συγκεκριμένα. Το σωστό και επίσης άλλα δύο που τυχαίνει να έχουν μεγάλη επικάλυψη. Διότι θέλουμε να δούμε με λεπτομέρεια ακριβώς τώρα γιατί δεν τα επιλέγει, γιατί δεν τα κατατάσσει ψηλά στη σειρά το TF-IDF, ενώ έχουν μεγάλη επικάλυψη. Γι' αυτό θέλω να τα κοιτάξω αυτά τα συγκεκριμένα. Οπότε, παίρνουμε query tokens, το κάνουμε pre-process, ακριβώς με αυτές τις εντολές που γράψαμε πιο πάνω. Το κάνουμε το ίδιο αυτό για τα τρία αρχεία που θα κοιτάξουμε. Ωραία, οπότε αυτό έχουμε κάνει εδώ. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να υπολογίσουμε βήμα-βήμα το TF-IDF μόνοι μας. Ωραία. Εδώ απλά μας ετοιμάζει και εκτυπώνει κάποια πράγματα στην οθόνη για να μοιάζει ωραίο. Αλλά θέλω να δω πού γίνεται ο υπολογισμός. Ωραία. Εδώ είναι λοιπόν που θα υπολογίσουμε πόσο σπάνια είναι κάθε λέξη. Και θα υπολογίσουμε αυτό το IDF, το Inverse Document Frequency με το λογάριθμο. Να κοιτάξουμε λοιπόν τι κάνει. Εδώ μετράμε πόσα είναι τα αρχεία που περιέχουν τη συγκεκριμένη λέξη. Ποια λέξη? Τη λέξη term. Διότι, όπως έχουμε πει, έχουμε επεξεργαστεί το query και το έχουμε κάνει λέξη-λέξη, το έχουμε στα query tokens, και εδώ περνάμε κάθε λέξη που είναι στο query, στην ερώτηση, την περνάμε μία-μία. Βλέπουμε το term, οπότε λέμε, ωραία, θέλω να αθροίσω, τι θα αθροίσω? 1. Κάθε φορά που βλέπω ότι αυτή η λέξη ανήκει στην λίστα των λέξεων που έχει το συγκεκριμένο αρχείο. Μπορούμε να το δούμε αυτό. Λέει if term in. Δηλαδή, εάν η λέξη που έχουμε βρει εμείς, η λέξη από την ερώτησή μας, in ανήκει στο doc tokens. Τα doc tokens τι είναι? Document tokens είναι απλά μία λίστα λέξεων πλέον. Οπότε είναι σαν να ρωτάω απλά αν το τάδε ανήκει σε αυτή τη λίστα. Εάν ναι, τότε προσθέτω 1. Αυτό. Μετράμε λοιπόν πόσο σπάνιος είναι ο όρος, πόσο σπάνια είναι η λέξη. Και λέμε ότι εάν δεν θέλουμε να πάρουμε λογάριθμο του 0, έτσι, οπότε υπάρχει αυτό. Οπότε λέμε ότι εάν η λέξη στο query πράγματι εμφανίζεται τουλάχιστον σε ένα από τα αρχεία μας, τότε θα υπολογίσω αυτόν τον αριθμό. Και τι είναι αυτό?
πόσα συνολικά αρχεία έχω, διαιρώ με τον μη μηδενικό όρο, έτσι, πόσα αρχεία περιέχουν, γιατί το κάνω αυτό για μόνο για τους όρους που περιέχονται σε τουλάχιστον ένα αρχείο. Και έτσι, και μετά παίρνουμε και το λογάριθμο του κλάσματος, της διαίρεσης. Και αυτό είναι. Οπότε παίρνουμε ακριβώς το IDF. Ωραία, το έχουμε αυτό. Πάμε τώρα στο TF, στο Term Frequency. Το Term Frequency αφορά μόνο το συγκεκριμένο όρο και πόσες φορές εμφανίζεται στο συγκεκριμένο κείμενο. Παίρνουμε τον όρο από την ερώτηση και κοιτάμε πόσες φορές εμφανίζονται στο κείμενο που κοιτάμε. Και θα διαιρέσουμε με το συνολικό αριθμό λέξεων που περιέχει αυτό το κείμενο. Αν εμφανίζεται μία φορά και οι συνολικές λέξεις είναι 14, τότε το TF είναι 1/14, όπως και είναι στο αρχείο που θέλουμε τελικά να βγει πρώτο στην κατάταξή μας. Ωραία. Και πώς το κάνουμε αυτό? Το βλέπουμε ακριβώς εδώ. Πού είμαστε? Συγγνώμη, αυτό είναι το IDF. Το υπολογίζουμε ακριβώς εδώ πέρα. Term count. Οπότε λέμε, στα tokens, στη λίστα που έχουμε, στη λίστα των λέξεων που περιέχει το συγκεκριμένο αρχείο που κοιτάμε, .count, παρακαλώ, λέμε στην Python, μετρήστε πόσες φορές εμφανίζεται η συγκεκριμένη λέξη. Αυτό είναι. Και μετά θα διαιρέσουμε με τον συνολικό αριθμό λέξεων που έχει αυτό το αρχείο. Αυτό λοιπόν είναι το TF-IDF. Και εδώ απλά το υπολογίζω και για τα τρία αυτά αρχεία και και μετά έχουμε εδώ τις απαντήσεις μας. Και σας έχω παρουσιάσει τις απαντήσεις, μπορούμε να κοιτάξουμε για κάθε λέξη. Θυμόμαστε το query ήταν αυτό, I want to learn. Τι παρατηρούμε? Η λέξη I δεν εμφανίζεται σε κανένα από τα αρχεία. Οπότε το IDF είναι 0. Δεν μας προσθέτει τίποτα. Την περνάμε αυτή τη λέξη. Η λέξη want, θέλω, εμφανίζεται σε ένα από αυτά τα αρχεία, οπότε έχει μεγάλο IDF και ούτω καθεξής συνεχίζουμε και με τον πολλαπλασιασμό του IDF και του TF παίρνουμε τα αποτελέσματα μας. Λοιπόν, αυτά μπορείτε να τα δείτε. Και τώρα, όπως βλέπετε, φτάνουμε στο δεύτερο μέρος. Και για να μην σας αφήσω έτσι, στο δεύτερο μέρος τι είναι αυτό που θέλουμε να κάνουμε? Θα τα ξαναδούμε όλα αυτά που έχουμε συζητήσει τώρα, αλλά όχι με θα χρησιμοποιήσουμε μεθόδους που είναι πιο αποδοτικοί. Για να δούμε ότι υπάρχει αυτή η ανάγκη, θα περάσουμε σε ένα μεγαλύτερο πρόβλημα. Όχι, μην φανταστείτε και κανένα τεράστιο πρόβλημα, απλά δεν θα έχουμε μόνο 26 αρχεία, θα έχουμε, πόσα σας είπα, 3.500 και περίπου 300 ερωτήσεις, κάτι παραπάνω. Και θα δούμε ότι όταν έχουμε ένα τόσο μεγάλο πλήθος κειμένων, που πάλι τονίζω δεν είναι και πάρα πολύ μεγάλο, 3.500, και δεν είναι μεγάλα αυτά τα κύματα, τα κείμενα, μπορεί η απλή μέθοδος που έχουμε κοιτάξει εδώ να μην είναι πολύ αποδοτική, να παίρνει πολύ χρόνο. Αυτά όμως θα τα ξαναπιάσουμε στην επόμενη διάλεξη. Εμείς εδώ τελειώνουμε και θα συνεχίσουμε την επόμενη φορά.